Παγκόσμια ημέρα καφέ και πάμε να δούμε πώς το brand σου μπορεί να το αξιοποιήσει. Είμαι η Κυριακή, ασχολούμαι 3 χρόνια με το marketing και έχω σπουδάσει πάνω στο αντικείμενο και θα σου πω πώς μπορείς να αξιοποιήσεις τη συγκεκριμένη Παγκόσμια ημέρα σε περίπτωση που δεν έχεις κάνει ακόμη κάτι. Εάν έχεις δικό σου coffee shop, θα μπορούσες να κάνεις ένα εβδομαδιαίο giveaway όπου θα προσκαλούσες όλους τους επισκέπτες του μαγαζιού να ανεβάσουν μια φωτογραφία όπου θα κάνουν tag τη δικιά σου επιχείρηση και στο τέλος της εβδομάδας ένας νικητής θα κέρδιζε δωρεάν καφέ μια εβδομάδα. Εάν απ' την άλλη έχεις ένα brand με make-up, θα μπορούσες να κάνεις ένα video tutorial με ένα lip combo και στην περιγραφή από κάτω να βάλεις έκπτωση ότι σε συγκεκριμένα δύο προϊόντα έχουν έκπτωση μείον 15% με το κωδικό International Coffee Day. Τέτοιου είδους κινήσεις μπορούν να αυξήσουν το awareness και το engagement στη δικιά σου επιχείρηση και να σου φέρουν εννοείται πωλήσεις. Εν κατακλείδη, οι παγκόσμιες μέρες είναι φίλοι μας και μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε πανέξυπνα στο κομμάτι του marketing έτσι ώστε να προωθήσουμε τα δικά μας προϊόντα και τις δικές μας υπηρεσίες. Γράψτε μου στα σχόλια ποια ιδέα σου άρεσε περισσότερο και τα λέμε στο επόμενο.